μπορέσουμε να στήσουμε αυτό το μνημείο. Ήταν το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτή τη θυσία του παλικαριού. Πρέπει να πούμε ότι ο Ντίνος ο Βουρδέρης ήταν το πρωτοπαλίκαρο του καπετάν Νικήτα που βλέπουμε εδώ στον Αντριάντα στην πλατεία στο κάτω μέρος. Ήταν αυτός που μαζί πέσανε τότε που τους δολοφόνησαν στην Ενέδρα, στη Ρουπακιά και τους αποκεφάλισαν. Τώρα θα περάσουμε στο αποκαλυπτήρια και παρακαλώ τον Ντίνο, τον γιο του, να πάμε να κάνουμε στα αποκαλυπτήρια. Φίλοι και φίλες, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον αγωνιστή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν. Μισό λεπτό, πάστε. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τον αγωνιστή δήμαρχο Κώστα Πελετίδη και την Δημοτική Αρχή που αγκάλιασαν την προσπάθεια ολοκλήρωσης αυτού του ιστορικού χώρου, τιμώντας ακόμα μια φορά τον έδοξο αγώνα ενός ολόκληρου λαού. Να ευχαριστήσω τον Παμικρασιατικό Σύνδεσμο που συνεπεί στην ιστορία του τιμά έναν ακόμα λαϊκό αγωνιστή. Και βέβαια τον ακούραστο και οξυδερκή πρόεδρο του Παμικρασιατικού Συλλόγου Μιχάλη Τσοπανίδη, όπου επομίστηκε το βάρος πραγματοποίησης αυτού του μνημείου, συμβάλλοντας ουσιαστικά στην επίτευξη του καλύτερου δυνατού αποτελέσματος. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γνωρίζετε ότι συνήθως το βιβλίο της ιστορίας, της πραγματικής ιστορίας, γράφεται με θυσίες, με μεγάλες θυσίες. Η εργατική τάξη και ο λαός μας γράφει και υπογράφει πολλές φορές με αίμα τις σελίδες αυτού του βιβλίου. Ο Κώστας Βουρδέρης, ένας από τους 630.000 νέους που αγκάλιασαν το όνομα της ΕΠΟΝ, ένας από τους 35.000 ανταρτοεπονίτες μαχητές του Ελλάς και του Δημοκρατικού Στρατού, ένας κομμουνιστής από τους χιλιάδες κομμουνιστές, πρόσθεσε μια ακόμα σελίδα, μια κατακόκκινη σελίδα. Γεννημένος το 1921 στην Πάτρα από γονείς εργάτες, παιδί της εργατικής τάξης, μεγάλωσε στη συνοικία του Αγίου Νικολάου σε μια εποχή όπου οι ιδέες και το μήνυμα της Οκτωβριανής Επανάστασης πλημμύριζαν τις καρδιές των καταπιεσμένων με ελπίδα και προοπτική. Από τα πρώτα νεανικά του χρόνια, μαθητής της τότε εμπορικής Πάτρας, ταύτισε γρήγορα και αποφασιστικά τις νεανικές επαναστατικές του ανησυχίες και αναζητήσεις με τις ιδέες της κομμουνιστικής κοσμοθεωρίας. Εξοπλίστηκε με τις γνώσεις εκείνες που ξεδιαλύνουν και εντοπίζουν τις βασικές αιτίες των συμφορών του λαού μας. Με τις γνώσεις εκείνες που δίνουν διάξοδο προς την ελευθερία και τη δικαιοσύνη μέσα από μια νέα εξουσία, τη λαϊκή, την εργατική εξουσία. Στα 20 του χρόνια, με τη φλόγα και το πάθος νέου επαναστάτη, είχε πλέον αποφασίσει να αφιερώσει το υπόλοιπο της ζωής του στην πάλη που μόνο μέσω αυτής αξίζει, όπως έλεγε, για τον σοσιαλισμό και τον κομμουνισμό. Στην περίοδο της φασιστικής κατοχής, η επαναστατική του συνείδηση και η πολιτική του συγκρότηση του έδιναν το θάρρος και την ικανότητα να μετατρέπει απλά αιτήματα του πατραϊκού λαού σε αντιφασιστικές εκδηλώσεις, πρωτοστατώντας σε αυτές. Το καλοκαίρι του 1942 συμμετέχει ως συντηρητικός τέλεχος στην πρώτη κεντρική επιτροπή του Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου του ιστορικού ΕΑΝ στην Πάτρα και σε επιμέρους οργανώσεις του, όπως των ιδιωτικών υπαλλήλων, εμποροϊπαλλήλων, τραπεζικών. Υπερέτησε με ζήλο το συνδικαλιστικό κίνημα μέσα τις γραμμές του τότε Εργατικού Αντιφασιστικού Μετώπου ως Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Ιδιωτικών Υπαλλήλων. Το Φλεβάρι του 1943 ιδρύεται η ενιαία Πανελλαδική Οργάνωση Νέων, η Θρυλική ΕΠΟΝ. Την ίδια περίοδο, άνοιξη του 1943, οργανώνεται η ΕΠΟΝ στην Πάτρα. Ο Κώστας Βουρδέρης αναλαμβάνει καθήκοντα πρώτου γραμματέα του Νεοσύστατου Συμβουλίου και στη συνέχεια καθήκοντα γραμματέα του Νομαρχιακού Συμβουλίου και μέλος του Συμβουλίου Περιοχής Πελοποννήσου. Το νέο του όνομα στον αγώνα ήταν πλέον Νεοκλής. Σεμνός, μετρημένος και γι' αυτό αγαπητός. Ο επαναστάτης διαφωτιστής που αγαπούσε τους ανθρώπους και μιλούσε με το λαό.
Όμως οι λέξεις του φαίνονταν ελάχιστες και ρηχές. Δεν του έφταναν για να περιγράψει τη λαμπρότητα μιας νέας κοινωνίας, της αταξικής κοινωνίας. Με τη συμβολή του Νίκου Πελογιάννη, που εμφανίζονταν ως Πέτρος, συμμετείχε στη συγκρότηση του παράνομου εκδοτικού μηχανισμού της ΕΠΟΝ και του ΕΑΜ, στην έκδοση εντύπων, προκηρύξεων εφημερίδων, στη συγκέντρωση και προώθηση οπλισμού, στην οργάνωση μαχητικών ομάδων. Είναι χαρακτηριστικό ένα μικρό απόσπασμα από έγγραφη μαρτυρία όπου αναφέρεται σε αυτό το στεναρό επονίτη. Ο Κώστας, ο Τίνος Βουρδέρης, ήταν ο φλογερός νέος που είχε ανάγκη το κίνημα για να μπορέσει να ανδρώσει οργανώσεις δυνατές να αγωνιστούν ενάντια των κατακτητών και των ντόπιων συνεργατών τους. Ο ενθουσιασμός και η αυτοθυσία του ήταν ζωντανά παραδείγματα για όλους μας. Δεν υπήρξε εκδήλωση της Πάτρας που να μην είχε τη σφραγίδα του Τίνου. Εκείνη την εποχή ακούγονταν το «Πάμε να ακούσουμε το Βουρδέρη», δηλαδή «Πάμε να ακούσουμε το ΚΚΕ», γράφει ο αείμνηστος Μιχάλης Τσάμις, στέλεχος του ΚΚΕ και του ΕΑΜ. Η πολιτική δραστηριότητα αλλά και η θετική επιρροή που ασκούσε στο λαό, ιδιαίτερα στους νέους εργαζόμενους, μέσω των προοδευτικών του ιδεών, ήταν αναμενόμενο να συγκεντρώσει απέναντί του το μίσος κάθε λογής αντίδρασης. Γι' αυτό και φυλακίστηκε, βασανίστηκε, πέρασε στρατοδικείο, εξορίστηκε. Δυνάμωσε όμως περισσότερο. Σιγουρεύτηκε περισσότερο για τον καινούργιο κόσμο που γεννιέται. Συνειδητοποίησε ότι κανένα μέσο εξόντωσής του δεν είναι δυνατό να τον λυγίσει. Όχι τυχαία. Είχε ατσαλωθεί ως κομμουνιστής επαναστάτης. Διωκόμενος, καταζητούμενος και επικηρυγμένος, πέρασε πλέον στην παρανομία και αργότερα στην ελεύθερη Ελλάδα. Το νέο του όνομα στον αγώνα ήταν πλέον Καπετάν Καρατζάς. Στις 24 Δεκέμβρη του 1947 σχηματίζεται προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση του επαναστατημένου λαού. Ο Κώστας Βουρδέρης, ο Καπετάν Καρατζάς, αναλαμβάνει κυβερνητικός αντιπρόσωπος στους νομούς Αχαΐας και Ηλίας. Επιφορτίζεται με νέα αυξημένα καθήκοντα όπως συντονισμό των πολιτικών ενεργειών, οργάνωση και λειτουργία τοπικής αυτοδιοίκησης σε απελευθερωμένες περιοχές, οργάνωση και λειτουργία λαϊκής παιδείας, υγείας, πρωτοβάθμιων και δευτεροβάθμιων δικαστηρίων, επιτροπών διαφώτισης και επιτροπών υπέρ των μαχητών του Δημοκρατικού Στρατού. Γνώρισε πολύ καλά ότι η συνεπή λειτουργία αυτών των πολιτικών διοικητικών δομών με το ανάλογο επαναστατικό περιεχόμενο που έπρεπε να δοθεί αποτελούσε τη βάση συγκρότησης μιας νέας ανώτερης κοινωνικής οικοδόμησης. Το κύτταρο μιας νέας Ελλάδας. Το συνδετικό κρίκο της λαϊκής εξουσίας με το λαό. Πίστευε ότι οι δομές αυτές αποτελούσαν το διακριτό πόλο μιας άλλης πραγματικότητας όπου τηρωμένων των αναλογιών αναδείκνυαν την ανώτερά τους πλέον στην πράξη. Γι' αυτό και υπερέτησε τα νέα του καθήκοντα με πάθος και αυταπάργηση. Τιμώντας έτσι το κομμουνιστικό κίνημα, τιμώντας έτσι το κόμμα του, το κόμμα της αντίστασης και της απελευθέρωσης, το ένδοξο ΚΚΕ. Η επαναστατική του δράση ήταν μόνιμος εφιάλτης και διαρκής απειλή για το κράτος των δοσύλλογων και τα σαθρά θεμέλια ενός τυραννικού και αιματοβαμμένου για το λαό καθεστώτος. Επιζητούσαν με λύσα την εξόντωσή του. Ήθελαν να σκορπίσουν το φόβο, να δημιουργήσουν σύγχυση. Επεδίωκαν την απογοήτευση και την παρέτηση του λαού από τον αγώνα, στοχεύοντας μια ηγετική πολιτική φυσιογνωμία. Κάθε τόσο διέδιδαν επιδέξια το θάνατο του καπετάνιου και βάφτισαν Καπετάν Καρατζά όσα θύματά τους αντάρτες αγωνιστές δεν μπορούσαν να αναγνωριστούν. Είναι χαρακτηριστική η περίπτωση του στελέχους του ΚΚΕ Κώστα Χινόπορου, όπου μετά από μάχη βρέθηκε νεκρός με αλλοιωμένα τα χαρακτηριστικά του. Μέρος του τότε τύπου πληροφορούσε γράφοντας: «Σημαίνω κομμουνιστής εφωνεύτης Πάτρας, αφού αντιστάθηκε πριν πολύ τη οικία όπου εκρύπτετο. Η αναγνώριση του πτώματος είναι δυσχερής λόγω εγκαυμάτων, ενώ οφείλουμε το θεωρούν ως τον Κώστα Βουρδέρη ή Καπετάν Καρατζά, κυβερνητικό αντιπρόσωπο της προσωρινής δημοκρατικής κυβέρνησης». Ακούγεται ότι οι κομμουνιστές είναι φτιαγμένοι από ένα αλλιώτικο υλικό αντοχής. Έτσι είναι. Μόνο που το υλικό αυτό δεν ορίζεται ως κάτι το μεταφυσικό. Είναι πραγματικό γεγονός. Γιατί το υλικό αυτό αποτελείται από ένα κράμα διαχρονικό των αγνότερων πανανθρώπινων αξιών και ιδανικών. Γι' αυτό δεν λυγίζουν οι κομμουνιστές. Γι' αυτό και ο σύντροφος που τιμούμε σήμερα δεν λύγησε, δεν γονάτισε. Πέρασε στον πάθεο των αλήγιστων. Η σύντομη δυστυχώς ζωή του συνδέθηκε άρρηκτα με την υπεράσπιση του δίκαιου των καταβιασμένων, με την ιστορική αποστολή της εργατικής τάξης, με την ιστορία του ΚΚΕ και τη δράση του. Κατέφυγα στην περιοχή Κωστέικα του χωριού Ρουπακιά Τριτέας. Ζητώντας, κυκλώθηκε από τη χωροφυλακή ενισχυμένη από δυνάμεις Κιτομάιδων. Η μάχη που ακολούθησε ήταν σφοδρή αλλά άγγιση.
Ο Πετράτος πιάστηκε ζωντανός και αργότερα εκτελέστηκε. Οι δύο σύντροφοι, Καρατζάς και Νικήτας, αντιστέκονταν με όλες τους τις δυνάμεις, με όλο το σθένος. Και εκεί, στο Γρέκια Χιρόνα, οι δύο καπεταναίοι, εξαντλημένοι μα περήφανοι, απομονωμένοι μα με ολάκερο λαό πλάι τους, χαμένοι της στιγμής, δικαιωμένοι όμως παντοτινά, βροντοφώναξαν για να ακουστούν πάνω από το θόρυβο της μάχης. Μέχρι τέλους, σύντροφε, για τη λευτεριά του λαού μας. Ναι, μέχρι τέλους, σύντροφε, για το ΚΚΕ. Έτσι και έγινε. Έτσι και έγινε. Μέχρι τέλους. Δολοφονήθηκαν. Έπεσαν γράφοντας μια νέα παράμιλη σελίδα ηρωισμού. Στοιχήθηκαν για πάντα πίσω από τα ηρωικά λάβαρα του ένδοξου έπους ενός ολόκληρου λαού, του ΕΑΜ και της ΕΠΟΝ, του Ελλάς και του Δημοκρατικού Στρατού. Ωστόσο, η δολοφονία δεν αρκούσε στους αφιονισμένους δοσύλλογους. Τους αποκεφάλισαν και το αποτρόπαιο κατόρθωμά τους εκτέθηκε σε δημόσια θέα στις γύρω περιοχές μέσα από αρρωστημένους αλλαγμούς των υπανθρώπων δολοφόνων. Η είδηση έφτασε με ταχύτητα παντού. Κατά τη σύγκρουση στρατού και συμπορίας εφωνεύτηκε ο καπετάν Καρατζάς ή Κώστας Βουρδέρης. Σκοτώθηκαν οι αρχισυμπορείτες Νικήτας και Καρατζάς. Εδώ το Αντάρτικο τελείωσε, λέγονταν και γράφονταν με μεγάλους τίτλους. Επιδίωκαν μέσα από την είδηση τη βάρβαρη φυσικής εξόδωσή τους, την εξόδωση των ιδεών τους, του αγώνα τους, το ξερίζωμα της συγκίνησης του λαού, της πορείας προς τη λευτεριά και τη χειραφέτησή του. Όμως ο λαός γνώριζε. Γνώριζε ότι τα δύο παλικάρια έδωσαν τη ζωή τους για την προκοπή του. Γνώριζε ότι τα πιστεύω τους δεν εξοντώνονται. Ήξερε ότι η σκητάλη της ελπίδας πέρασε σε χιλιάδες νέους αγωνιστές και αγωνίστριες που συνεχίζουν μέχρι την τελική νίκη. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, ο λαός μας τιμάται και αγωνίζεται. Εμπνέεται, παραδειγματίζεται από το παρελθόν. Λέει όχι στη λύθη, όχι στην παραχάραξη της ιστορίας. Γι' αυτό και αυτός ο χώρος μνήμης του φλογερού επονίτη Κώστα Βουρδέρη θα θυμίζει πάντα ότι δεν μπορεί να μιλάς για αγώνες ελευθερίας χωρίς να τους συνδέεις και με το δικό του αγώνα. Ότι δεν μπορείς να μιλάς για αυτοθυσία, ανιδιοτέλεια και περιφρόνηση θανάτου χωρίς αναφορά και στη δική του προσφορά. Ότι δεν μπορείς να περιγράψεις έναν κομμουνιστή χωρίς και τη δική του μορφή. Αυτός ο χώρος μνήμης αποτελεί ένα ακόμα φωτεινό παράδειγμα για τη σημερινή νεολαία. Οι νέοι μπορούν να αντλήσουν δύναμη, πατώντας στον δρόμο στα χνάρια που βάδιζαν ήρωες του λαού μας και να αγωνιστούν για τη δικαίωση του κόσμου τους, του δικού τους κόσμου. Ενός κόσμου χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Σήμερα η εργατική τάξη θυμάται και αγωνίζεται. Δεν χρωστάει τίποτα και σε κανένα. Χρόνια κουρσεύεται από τους ανάρκητους καπιταλιστές ο πλούτος που παράγει. Ας γυρίσει λοιπόν την πλάτη του στους κουρδισμένους πολιτικάτιδες που πασχίζουν να κρατήσουν ζωντανό ένα βάρβαρο σύστημα. Ας γυρίσει την πλάτη σε όποιους σωτήρες του προσπαθούν με βαρύγδουπες δίθεν θεωρητικές αναλύσεις, απεραντολογώντας, ψάχνοντας λέξεις των 100 ευρώ να πείσουν για ένα διαχειρίσιμο καπιταλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Ας ετοιμαστεί για τις μεγάλες μάχες που έρχονται στις απέραντες λεωφόρους της ταξικής πάλης, ενάντια στον καπιταλισμό, τις κυβερνήσεις του και την πολιτική τους, για έξοδο από κάθε υπερρεαλιστική ένωση, για λαϊκή εργατική εξουσία. Σήμερα θυμόμαστε και τιμάμε. Τιμάμε τους ήρωες του μπλόκου των προσφυγικών. Τιμάμε τους λαϊκούς αγωνιστές που έπεσαν σε άνηση μάχη και αγώνα. Τιμάμε το φλογερό επονίτη, τον καπετάν Καρατζά, τον αγαπημένο σύντροφο Κώστα Βουρδέρη. Αθάνατοι. Κατάθεση Στεφανών... Κατάθεση Στεφάνων στο μνημείο του σύντροφου Βουρδέρη Κώστα, η καπετάν Καρατζά θα καταθέσουν η οικογένεια Βουρδέρη. Δήμαρχος Πατρέων Κώστας Πελετίδης και Παμικρασιατικός Σύνδεσμος Πατρών και Περιχώρων. Ευχαριστούμε σύντροφε Κώστα.
Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδος. Αθάνατοι λοιπόν σε αυτούς τους ήρωες που σήμερα βρισκόμαστε εδώ. Θα ακολουθήσει πορεία στον τόπο της θυσίας, θα καταθέσουμε εκεί στεφάνι και θα γυρίσουμε για να τελειώσουμε την εκδήλωσή μας με την λαϊκή συναυλία εδώ με τα παιδιά του Παμικρασιατικού, εδώ το σύνολο του Παμικρασιατικού, σε αντάτικα τραγούδια. Αλλά πριν, θα ήθελα να μην το ξεχάσω να πω το εξής, γιατί θεωρώ απαραίτητο. Σε αυτούς που συνέβαλαν αφιλοκερδώς αυτό το μνημείο το οποίο βλέπετε εδώ. Ο Βασίλης ο Ανδρεαδάκης, το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, που έκτισε αυτό το οποίο βλέπετε εδώ και όχι μόνο, αλλά βοήθησε σε πολλές πρακτικές δουλειές. Το Μεσίνη τον Παναγιώτη για την προσφορά του στα Μάρμαρα. Τον Στάθη το Λεοντή, την χάραξη των γραμμάτων εδώ στα Μάρμαρα. Είναι ο Γλύπτης ο οποίος φιλοτέχνησε και τον καπετάνι Κίτα. Τον Νίκο τον Παλί στο βάψιμο και στα χρώματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ακολουθήσει, θα πάμε πάνω και θα γυρίσουμε να πέσατε θύματα και φεύγουμε.